αυτά τότε που λες εσύ. Ο θείος μου ήταν κουρέας. Εγώ αγαπούσα το γάρι, αν το ξέρεις. Γιατρός είναι τώρα. Και πώς ο διάβολος με πούτησε και ήμουνα πολύ μαλλιαρή και δεν είχα... Στο χωριό ήσουν τότε? Στο χωριό. Και πήγα κάτω από τον μπάρμπα μου και πήρα το ξηράφι και ξύρισα τα ποδάρια μου. Και είπα να ξελαφ τη μάνα μου, που, τι να σου πω. Από εκεί, αυτός ο άντρας λέγανε ότι ήταν λεπρός. Ποιος άντρας? Ο Κουρέας. Ποιος? Ο Κουρέας. Όχι, ο θείος μου ήταν κουρέας. Αυτός ήταν ο Βαρκάρης, ο Νικολής ο Βαρκάρης, δεν ζει. Ναι. Και πράγματι ύστερα που εγώ μπήκα στην αρρώστια και όλα αυτά, έτσι ξεκίνησα και βρήκα εδώ στο πόδι μου ένα φύμα. Εδώ. Ναι, όχι δεν το πάτησα από ξύρισμα, απλά όταν ξύρισες φάνηκε. Έτσι μου φάνηκε εμένα. Εγώ είχα βέβαια και την ιδέα που η μητέρα μου την προδώσανε και την πήγανε στο νοσοκομείο, την έφερε ο μπάρμπας πάνω στο εδώ. Από εκεί μετά την ξανακατεβάσανε κάτω γιατί δεν είχε εδώ δωμάτια να μείνει. Και όπως ξύρισα τα πόδια μου βγάλε μια μαυρίλα εδώ, εγώ φοβήθηκα. Δεν σου βγάλε, την είδες ότι υπήρχε, εκείνη την ώρα την είδες την μαυρίλα. Από μέρες την είδα. Τι δουλειά είχε ο Βαρκάρης όμως, δεν κατάλαβα. Τι δουλειά είχε ο Βαρκάρης που είπες ήταν λεπρός? Ήταν λεπρός. Ναι, αυτός και πάει και είχε κουρευτεί εκεί. Ναι. Και εσύ πήρες τα αυτά για να ξυριστείς. Εντάξει. Τα ξέρεις, γίνεται τα ξηράφια τα ξυριστά. Είχε ξυριστεί πριν αυτός. Και πήρες μετά εσύ την ξυριστά. Ναι, αλλά όταν ξύρισε τα πόδια της, ήδη υπήρχε. Άρα δεν είναι από το Βαρκάρι. Όχι, δεν υπήρχε. Μετά το είδα εγώ. Μετά από μέρες. Ναι. Μετά από αυτό το είδα εγώ. Τώρα έτσι λέω εγώ, κορτσάκι τώρα μικρή 17 χρονών. Ωραία. Και όταν το είδες αυτό τι σκέφτηκες? Έφυγα και πήγα κάτω στο νοσοκομείο και βρήκα τη μάνα μου. Εσύ σκέφτηκες αμέσως ότι είναι της αρρώστιας αυτό το πράγμα? Ναι. Είχες ξαναδεί τέτοιο? Μια μαυρίλα είχα μόνο, μια μαυρίλα εδώ. Είχες ξαναδεί, το γνώριζες ότι είναι της αρρώστιας αυτό? Ή είπες... Εγώ την μάνα μου άρρωστη και ήξερα το ιστορικό της όλο από την Αφρική. Μάλιστα. Και πήγες στο λεωφορείο κάτω στη χώρα? Πήγαινα κάθε εβδομάδα και βρήκα τη μάνα μου κάθε Κυριακή. Πήγαινα, με πήγαινε η γιαγιά μου και μετά με έπαιρνε και με έφερνε πίσω στο σπίτι. Ναι. Και όταν πήγες και βρήκες τη μάνα σου και της είπες, έχω αυτό, τι της είπες? Της το είπα, της λέω, μα κοίτα λέω κάτι έχω βγάλει, είναι κόρη μου είπα ότι πιεις καφέ. Και μετά με ειδοποίησε τις αδερφές της που ήταν εδώ και με πήραν και με φέραν εδώ. Ας περιπτώσει με πήρε η θεία μου και με πήρε στο Συγκρού. Αφού με πήρε στο Συγκρού, ήταν τόσο καθαρή η αρρώστια μου που δεν φαινότανε. Έπρεπε να είναι προλόγος ακριβώς για να με γνωρίσει. Όπως φέρει πίσω ο Μαρτιανός. Το χιλιομίλι γνώριζε. Φρύδι έχω στην Παρισιωτή, δάχτυλα είχα. Μαλλί, όλα. Με παίρνει η θιά μου, κακομοίρα, θα συγχωρέσετε, με την ελπίδα μαζί και με πάει απάνω στο αυτό. Με κοιτάει ο ένας, τίποτα. Με κοιτάει ο άλλος, είχαμε συμβούλιο οι γιατροί, δεν βλέπουμε τίποτα. Και ήρθε μια γυναικάρα, αυτή πρέπει να ήταν Γερμανίδα, ψηλή, γυναικάρα έτσι, σκευογυναίκα. Με ρώταγε τώρα ο άλλος γιατρός, έχεις φίλο, έχεις έτσι, έχεις αλλιώς. Έχεις κάνει έρωτα. Πρέπει να μου αφήνει να κάνω φιλινάδες. Εγώ αγαθή η κακομοίρα. Έχω φιλό. Με κοιτάξανε γυναικολογικά, λέει είναι Παρθένα. Ακούω που λέει. Τι λένε τούτη. Και σαν εγώ κύκλεγα. Με στήσανε τα ποδάρια μου και ξέρω εγώ. Μην κλαίσαι μου λέει ο γιατρός, μην κλαις κοριτσάκι μου, εντάξει. Θα σηκώνω να πάνω, εγώ να κλαίω να τα σπαράζω. Έρχεται η άλλη γιατρίνα, σου λέω, αυτή πρέπει να ήταν Ρωσίδα, Γκλέζα. Ξέρανε πολύ την αρρώστια. Με κοιτάει, γυμνή τώρα εγώ με ένα ασπρό πανί, με κοιτάει. Λέει έχει τη νόσο του Χάντσεν.
Εγώ ήξερα εγγλέζικα και γαλλικά από εκεί που ήμουν. Και λέει, έχει την νόσο του Χάνσελ. Λέω, τι είναι αυτό το πράγμα. Μιλήσαμε, της λέω, τι είναι γιατρέ. Μου είχαν πάρει εντωμεταξύ το ιστορικό της μάνας μου, του πατέρα μου, κατάλαβες και τώρα. Η κοπέλα έχει την νόσο του Χάνσελ, με μπαζάρουνε, με παίρνουν, με έφερνουν στην Αγία Βαρβάρα. Αυτή πώς το κατάλαβε? Αυτό πήγα να ρωτήσω και εγώ. Είχε φυρματάκια το πόδι μου, είχα βγάλει εδώ ένα... Είχε προχωρήσει και σου βγάλει κι άλλα. Προχώρησε, βγάλες κι άλλα. Είχα 2-3 πρέπει να είχα. Δεν το έπαιξα αυτό γι' αυτό. Κατάλαβες. Με χάλανα σε μια κλούβα. Ήσουν να πούμε βάλανε μέσα στην κλούβα. Άνοιξα την πόρτα να αυτοκτονήσω. Ετοιμαζόμουν για γάμο. Πέρα και με κλείσανε μέσα. Δεν είχε ούτε δωμάτιο ούτε τίποτα. Με βάλανε με αρρώστους. Παρακάλεσα τον γιατρό που με είδε ο Μαρκιανός. Μην βάλετε τους αρρώστους, τους ηλικιωμένους και τους χαλασμένους. Λέγανε της μάνα, παίρνει η μανά μου τηλέφωνο. Πως η κόρη μου δεν τη φέρατε κάτω, την ετοιμάζω να την παντρέψω με την κοροδεύαν τη μάνα μου. Ένας άλλος χωριανός μας, εκείνος με ήθελε για να με πάρει, αφού είχε λέει την ίδια μπύρα με μένα, να την παντρευτώ. Τώρα αυτός στην ηλικία σου και εγώ 17 χρονών. Τι λες ρε κουτί, λέει η κόρη μου είναι άρρωστη. Ποιος ο Χρήστος? Τον είχε... Ναι, τον γνωρίζεις. Όχι, τον έχω διαβάσει μέσα στα χαρτιά. Στα ιστορικά. Γιατί ναι. Ήταν και αυτός στην Αγία Βαρβάρα? Αυτός ήταν πρώτα στοιχείο. Στοιχείο. Για τυχείο τώρα. Ο Χρήστος είχε κακοπάθεια από την αρρώστια όμως. Αυτός ήταν πολύ αψηλός, ωραίος άντρας, αλλά είχε πάθει τα πόδια του, είχε πάθει αγκύλωση και τα χέρια του. Και είχε χαράσει και η μύτη του. Τώρα εγώ ήμουν αγιέστατη, κούγα για γάμο και τρελαινόμουνα, δεν ήθελα, αφού είχα την ατυχία να αρρωστήσω. Και αυτός ο ελεηνός της το είπε της μάνας μου. Και η μάνα μου πήγαινα την έφυλεγα. Ναι, δεν έπρεπε να της το πει, αφού είχε αδέρφια. Είχε αδέρφια, όχι, πρώτα αυτός της το είπε. Και ύστερα πήρε... αυτός που το ήξερε, είχε έρθει στην Αγία Βαρβάρα και ξέρει. Στην Αγία Βαρβάρα. Η μάνα μου ήταν μέσα στον Λιμωδό, η κουβέντα είναι λόγος και μεταδίδεται. Ο Χρήστος που ήταν? Στοιχείο σου λέω. Και πού είχε μάθει αυτός ότι εσύ είσαι? Το έμαθε από άλλους που ήταν μέσα σε αυτούς. Και το είπε στη μάνα σου. Και το είπε της μάνας μου. Εντάξει, ωραία. Να μην τα μπερδεύουμε, ναι. Ναι. Και παίρνει το καράβι κρυφά η μάνα μου και έρχεται στην Αθήνα. Αλλά πήγε να αυτοκτονήσει η μάνα μου. Στο πηγάδι εκείνο που δείχνα προχθές, εκεί μέσα πήγε να πέσει η μάνα μου να αυτοκτονήσει. Σου λέει, έχασα το ένα μου παιδί, έχασα και το άλλο μου. Και την πρόλαβε ένας που ήταν από άλλο χωριό, αλλά είμαστε λέει συγγενείς από πολλά χρόνια. Στο πηγάδι που είναι μέσα στο λογοκομείο, της Χίου. Και ποιος είναι ο άλλος που την πρόλαβε? Ένας, ο μαζί, ο Γιώργης. Ο Γιώργης ο Νίκος και άλλος ήταν από το Μερμήγκι, ο Αριστίδης που ήταν ο κόμμα λέγεται. Μπράβο. Που ήταν συγγενής με τη μάνα μου. Αυτός είχε πάει από παιδάκι μέσα. Αυτός στήριζε όλο το λογοκομείο της Χίου. Αυτός να κουβαρίσει τους γέρους, Ξύλα, ο Αριστίδης. Και ο Νίκος, αλλά πιο πολύ ο Αριστίδης. Όλους τους άρρωστους τους νοιαζόταν. Ο Αριστίδης δεν είχε πάθει πολύ ζημιά, την αρρώστια? Τα χεράκια του ήταν γερά. Του εδώ και ήταν φυματιώδης η μορφή του. Χέρια, πόδια είχε γερά. Ποιος ήταν που του δένανε το τσαπί πάνω στο χέρι, ο Χριστός, για να σκαλίζει τα γιασεμιά, γιατί δεν μπορούσε να το πιάσει? Το τσαπί. Δεν το θυμάσαι αυτό. Και μετά φεύγω, με πήρε. Με συνοδεία αστυνομίας ή όχι. Μόνοι σας? Πήγαμε στο ταξί, καλέσαμε ταξί, μπε μέσα,
ειδοποίησα τη διεύθυνση ότι εγώ θα μεταφερθώ στη Χίο, γιατί έτσι κι αλλιώς με διώχνανε, επειδή ήμουν πτυχίο. Και πήραμε ταξί και φύγαμε. Και πήραμε το βαπόρι και πήραμε το καράβι και ήρθαμε στη Χίο. Και από το βαπόρι πήγατε στο λογοκομείο. Ναι. Έτσι, δεν πήγατε στο χωριό καθόλου, τίποτα. Αφού πασχόμονταν η δική μας. Σαν γυναικεία έμεινα, αφού ήμουν ελεύθερη. Μπράβο, δηλαδή, ναι. πίσω, τέρμα, πού μένατε. Και πόσες γυναίκες είχε ακόμα, θυμάσαι? Είχε την κυρία Μαρία που ήταν από τον Άο Γιώργη με τη μάνα της μια Μαρία... και κόρη. Η μάνα ελάτρευε την κόρη, ήταν τυφλή η κόρη. Και απέναντι έμενε η μάνα μου με μια άλλη κυρία και εκείνη από τον Άο Γιώργη ήτανε, το Σικούσι. Άμα θυμάσαι ονόματα να μου τα λες. Η Μαρία ήταν μια. Με εκείνη μέναμε εμείς, με τη Μαρία τα επίθετα τα καλό θυμούμαι. Πώς την είπες? Αυτή δεν ήταν από τον Άο Γιώργη το Σικούσι, ήταν από άλλο χωριό. Από την Ελλάδα. Την Ελλάδα ήταν, ναι. Την Ελλάδα. Τώρα ήταν η κυρία Μαρία, ήταν το δικό μας δωμάτιο δεξιά. Ήτανε ένα άλλο δωμάτιο που ήταν άδειο, δεν είχε γυναίκα μέσα. Είχε απέναντι δίπλα τη φιλινάδα μου, η Ερήνη, που πέθανε. Νέα κοπέλα. Κοπέλα, ναι. Η Ερήνη, να δεις ποιος λέγονταν το επιθετό της. Και αυτή ήταν από το χωριό που είχε ζωή, από το Πιτιός. Από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα, ναι. Είχε πολλές λατούσενες μέσα. Είχε και ζευγάρια μέσα. Ζευγάρι ήμουνα μόνο εγώ. Εσύ μετά έγινε ζευγάρι. Ναι, μετά έγινα. Ήτανε από τη... όχι Ελλάδα. Ναι, από την Ελλάδα ήταν ο Γιώργης. Ο Γιώργης. Που ήταν τυφλός. Ναι. Ποια γυναίκα του ήταν τυφλή? Και εκείνος και εκείνη ήταν τυφλή. Και το δυο ζευγάρια ήταν... Και μέναν στα γυναικεία και εσύ. Μέναν απάνω, τελευταία. Το πρώτο από τα πίσω. Τα τελευταία γυναικεία δηλαδή. Ναι. Έμενε το ζευγάρι. Ήτανε και η μάνα του η Όργα μέσα. Η Όργα, ναι. Ναι. Τα επίθετα όμως δεν τα θυμούμαι. Μπράβο. Αυτή ήταν και αυτή μικρή και αυτή σε καλή κατάσταση και οι δύο. Μόνο που δεν βλέπανε. Τους έφαγε αρρώστια τα μάτια τους. Μάλιστα. Και υπήρχε και ο Ηλίας ο Κης, αυτό πυργή με τη γυναίκα του. Που είχαν και το γιο του, το Θόδωρο, το μικρό. Εκείνους εγώ τους βρήκα στην Αθήνα όταν ήρθα. Μέσα μετά δεν τους είδες? Αυτοί με περιθράψανε και ήτανε πατέρας, γιος και γυναίκα. Και το παιδάκι ήταν άρρωστο? Το παιδάκι, ναι. Αυτό το παιδάκι το είχε ο Νικηφόρος ως παπαδοπαίδι? Ναι. Στο λογοκομείο. Ναι, μπρίμπα όμως εγώ. Δεν θυμούμαι τώρα εκεί, αλλά πιστεύω ότι δεν ήμουνα εγώ εκεί. Γιατί πήγαινα εγώ σε επισκέπτρια να δω τη μαμά μου. Ναι, ήταν εκεί. Ήταν εκεί, ναι. Ωραία. Ο Θοδωρής ήταν ο βοηθός του Νικηφόρου. Ναι, ναι. Ο Νικηφόρος πώς ήταν? Ήταν τυφλός. Μόνο τυφλός ήταν ή είχε και άλλα? Είχε και πληγές, πολλές πληγές στα πόδια του και τα χέρια λίγο γυρισμένα. Ωραία. Μέσα στον Άγιο Λάζαρο έκανε λειτουργίες ο Νικηφόρος? Όχι, είχαμε το μπαμπά Μπόι και μας έκανε. Ο μπαμπά Μπόι ήταν γέρος. Ναι, ήταν 80 χρονών. Ο Νικηφόρος έψελνε, τον βοηθούσε, πήγαινε στο ψαρφί. Ναι, αυτός τα ξέρει απ' έξω, γιατί ήταν από μικρό παιδάκι καλόγερος. Και ήταν και τυφλός και δεν μπορούσε να διαβάσει πια. Όχι βέβαια, τα ξέρω όλα απ' έξω. Ναι. Θεός συγχωρέσει, ήταν καλός άνθρωπος. Κριτικός ήταν. Αν και δεν χωνεύω τους κριτικούς, αυτός ήταν πολύ καλός. Και το Νικηφόρου το δωμάτιο πού ήταν? Ήτανε στη μέση. Στη μέση του κτηρίου ήτανε. Στη μέση του κτηρίου. Θυμάσαι τον καιρό που οι σαρότριες δεν μπαίνανε να καθαρίσουν το δωμάτιο του Νικηφόρου και γινόταν έκανε παράπονα πως δεν τον καθαρίζουνε? Πόσες σαρότριες είχε? Η κυρία Μαρία ήταν. Η κυρία Μαρία, η Μαριόγκα. Η Μαριόγκα ήταν η μαγείρισα. Η Στελιανή ήταν η μαγείρισα. Και η Στελιανή, έφτασα και τη Μαριόγκα και τη Στελιανή εγώ. Εγώ σε μένα μαγείρευε η Στελιανή. Αλλά ήταν και δυο γυναίκες μέσα. Και ήταν και η Δέσποινα η νοσοκόμα. Ωραία. Η Μαριόγκα ήταν άρρωστη ή γερή?
Όχι, το προσωπικό όλο ήταν υγιής. Δεν είχαν προσλάβει και 2 άρρωστες για καθαρίστριες? Πώς? 2 από τις άρρωστες τις είχαν προσλάβει για καθαρίστριες? Όχι, όχι, όχι. Δεν θυμάμαι αν πληρωνόταν, γιατί παντρεύτηκε ο Χρήστος. Παντρεύτηκε? Παντρεύτηκε και πήρε μια πιο μικρή από μένα κοπέλα. Πού παντρεύτηκε, στην Αλόκα και αυτός? Όχι, κανένας δεν ήρθε, μόνο εγώ, ο Σταμάτης που είναι από το Μερμίκι, ο Μικής, μπράβο. Εγώ και η μητέρα μου φύγαμε εκείνη τη βραδιά κρυφά και πήγαμε στην Αλόγκα. Ήταν αρχικός, αλλά επίτηδες δεν ήρθε, γιατί είναι και μια παρεξήγηση και με γυναικοδουλειές. Τι γυναικοδουλειές? Αυτό πρέπει να το πεις. Το πετσοπολιό. Γυναικοδουλειές, μωρέ. Ποιαν είχε? Δεν ξέρω ποιαν είχε. Είχε καμία από μέσα? Είχε από τις παλιές, ναι. Είχε τη Μαρία την Τυφλή. Κατάλαβα, δεν ξέρω. Και γιατί έγινε παρεξήγηση? Όχι, μα κάτι σχολιάσανε πως κυνηγούσε του Χρήστου τη γυναίκα που ήταν καλή υγεία. Αλλά δεν ξέρουμε αν είναι αλήθεια. Εντάξει. Εσείς τα ακούσατε πάλι. Έτσι. Και έτσι δεν έφυγε. Παρεξηγηθήκανε με τον Χρήστο μεταξύ τους? Μαλλιώσανε, τι κάνανε? Δεν ξέρω σε αυτά, αλλά έτσι, ξέρει, το κουτσεμπολιό γινόταν. Αλλά αυτός είχε πρώτα αυτή τη γυναίκα γκόμενα. Και ο άλλος, ο Αριστίδης, ήταν και συγγενής του, αυτή που σου λέω που ζει, η Ιωάννα. Την είχε γκόμενα. Στην Ελλάδα. Ναι. Η Ιωάννα ήταν μέσα κι αυτή. Μέσα. Μετά φύγανε όλοι και τους φέρανε απάνω. Άλλοι πεθάνανε βέβαια και άλλοι, ο Καλόγερος δεν ήρθε. Η Ιωάννα που ζει, που δεν μου πες ότι ζει καμιά Ιωάννα, πότε? Ναι, δεν το είπα, ζει. Δεν ξέρω τώρα, ήταν 1-2 χρόνια που δεν... Ήταν συγγενής του Αριστίδη. Ναι, ήταν συγγενής, αλλά την είχε κόμενα. Ο Χρήστος πού παντρεύτηκε? Μετά, μου το χάσες αυτό. Παντρεύτηκε μετά? Πώς παντρεύτηκε? Εσύ ζούσε με αυτή την κοπέλα Πού, μέσα στο λογοκομείο? Του γέρου την εγγονή. Μέσα στο λογοκομείο? Μέσα στο λογοκομείο, ναι. Έμενε αυτή στα γυναικεία, αλλά πήγαινε κάτω, καλά λες εκεί. Δεν ξέρω αν πληρωνόντουσαν όμως. Περαιτούσαν τους ανάπηρους. Μπράβο. Ναι, καλά το λες αυτό. Ναι. Ωραία. Αυτή και η Ιωάννα. Η καθαρίστρια λοιπόν είχε σχέση με τον Χρήστο. Ναι, η Ιωάννα και η Κατινίτσα καθαρίζανε τα δωμάτια, ναι. Και καμία από τις δύο δεν έμπαινε μέσα στο Νικηφόρο το δωμάτιο να καθαρίσει. Και ο Νικηφόρος συνέχεια έλεγε πως τον έχουν βρώμικο. Άστο αυτό δεν το θυμάσαι. Τώρα, η καθημερινότητα μέσα εκεί. Τι κάνατε? Εσύ έμενες με τη μάνα σου σε ένα δωμάτιο. Ναι. Τι κάνατε το πρωί που ξυπνούσατε? Τι 3 άτομα μέναμε μαζί. ξυπνούσατε? Αυτή η γυναίκα που σου λέω που ήταν από την Ελλάδα, η Η Ζαφύρα? Όχι, η Ζαφύρα ήταν με τον άντρα της πάνω τελευταία. Το πιο πρώτο όνομα που πες. Η Ζαφύρα ήταν του Γέλου, ναι, η γυναίκα. Ναι. Η Μαρία, η Ειρήνη, ήταν η άλλη η Ειρήνη έμενε πάλι από πάνω αυτή, απέναντι από τη μάνα της έμενε. Κάποια φορά που ήμουν εγώ ελεύθερη, μέναμε μαζί. Αλλά μετά παρεξηγηθήκαμε γιατί ήταν πολύ βρωμιάρα και δεν καθάριζε. Ωραία. Χωρίσαμε. Μέσα στο δωμάτιο πώς ήταν? Στη διαρρύθμιση, για θυμίσου, τα κρεβάτια που ήταν, είχατε σόμπα? Μόνο κρεβάτια είχε, τίποτα άλλο. Μόνο κρεβάτια είχε μέσα? Δεν είχατε ένα ντουλάπι να έχετε μέσα 5 πράγματα? Είχε ένα ντουλάπι που βάζαμε τα τρόφιμα. Τι τρόφιμα? Μου είχαμε λεφτά να πάμε, γι' αυτό φύγαμε και για τη Σπιναλόγκα. Είχατε θέρμανση, ξύλα, μαγκάλι, τι είχατε? Είχαμε Μαγκάλι. Σου λέω πως ο ξάδερφός μας πήγαινε και κόβια ξύλα και τα έφερε και τα δίνε στους ανθρώπους όλους. Ωραία. Από έξω από το δωμάτιο που ήταν τα κουζινάκια. Από τα καβαράκια. Αυτά δεν τα έφτασα εγώ τίποτα, αλλά πρέπει να ήταν κουζινάκια, κάθε άρρωστος σε μαγείρευε. Ωραία. Και το πρωί ξυπνούσατε, τι κάνατε? Πώς περνούσε η μέρα σας? Εμείς ζούσαμε, εγώ που δεν είχα κανένα να μας φέρει λεφτά και φάει. Φτιάχναμε λουλούδια και πουλούσαμε. Φτιάχνατε για σεμιά και φούλια. Πού τα βάζατε, μπροστά ή?
Μπροστά στις τενεκέδες. Τα κάναμε πρώτα από πίσω, τα είχε κάθε μια στο δωμάτια της από πίσω, τα μεγάλωνε, θα βγεις και τι να πω, τόσα δά κάτι κομματάκια τα φυτεύαμε και ώσπου να πεις κείμενο μεγαλώναν. Δηλαδή ο Άγιος Λάζαρος τα μεγάλωνε. Και πουλούσαμε για σεμιά. Πού τα πουλούσατε? Ερχόνταν από τη Βροντάδος, από τη χώρα, από όλα τα χωριά ερχόταν και αγοράζανε λουλούδια. Προπαντός μας βοήθαγε πολύ. Αυτοπολία και τέτοια. Η νοικοκυρία για να τους βοηθήσουν. Εγώ είχα γνωριστεί με τον Ντόνα, Ναι. που λένε πως δεν είναι και άντρας. Θα ζει πες στη μέση της χώρας, είχε αυτοπολείο και του ερχότανε πάνω και μου γόραζε λουλούδια. Και τα φυτεύατε, τα κάνατε στο φυτόριο, ήταν... Σε κουτάκια μέσα τα βάζαμε. Βάζατε το κλαρί μέσα. Ναι. Καταβολάδα. Καταβολιάδα, ωραία. Και μετά το κόβατε και φύτρωνε το άλλο, Ήταν έτοιμο, γιατί... Αλλά αυτό το κάνατε όλο τον χρόνο. Όχι όλο τον χρόνο. Ιούνιο μέσα μήνα το καταβολεύαμε και βάζαμε μέσα. Εκείνος με τη ζέστη Ιούνιο ήταν έτοιμο. Βάζε φύτρα. Το τραβούσαμε, το βγάζαμε, το κόβαμε από τη μάνα και το φυτεύαμε μέσα σε τενεκέδες. Κάτσε τι κάνει οι άνθρωποι. Και ερχόταν ο κόσμος εκεί και εσείς είχατε τα τενεκεδάκια πάνω εκεί στο πεζούλι. Ναι, στο πεζούλι που να παίξω από τα δωμάτια πέρα. Από πάνω από την πόρτα... Όλο ερχόταν το πρωί. Από πάνω από την πόρτα ποιος έμενε? Στο πρώτο δωμάτιο. Αυτός που είχε τον καφέ που σου είπα. Το καφεκοπτήριο. Το καφεκοπτήριο. Ναι. Καφεκοπτήριο του Μπράβο, ναι. Εκεί αλλά λέγεται το όνομα του γαμπρού. αυτός ήταν που είχε το καφέ. Ο πεθερός του δεν λεγόταν. Της γυναίκας του ο πατέρας, ναι. Ναι, ήταν της γυναίκας του Ωραία. πατέρα. Μια ωραία Αυτός έμενε στο πρώτο, στο πρώτο. Και δίπλα Άδειο. Παραπάνω ήταν ο ναι. Οι δύο Πιτιανοί. Ήταν τα δύο αδέρφια, ο Γιώργης και πώς λέγονταν Ο Γιώργης και ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης, καλός άνθρωπος ο Μιχάλης. Και ο μικρός ήταν καλός. Μετά ήταν ο Χρήστος. Μετά ήταν ο Χρήστος, ναι. Εκεί τελειώνανε και πιο πάνω ήμουνα μετά εγώ, μαζί με εκείνο τον γέρο που σου λέω που είναι από πάνω από το χωριό. Από εκεί και ύστερα ήταν οι κοπέλες, ήταν η Κατίνα, ήταν η άλλη χοντρή, η Ιωάννα, μετά ήταν μια Ευνουσιωτίνα, η Δέσποινα, ήταν η Δέσποινα, μετά ήρθε σε αυτό το δωμάτιο που μέναμε και εγώ και αυτή μαζί, που σου λέγω η Λατούσενα, πώς λεγότανε βρε. Εντάξει, δεν μας πειράζει το όνομα. Ειρήνη. Ειρήνη δεν λεγότανε. Μπράβο. Καρούσενα, όχι Λατούσενα. Δεν ήταν Καρούσενα, η Κατίνα ήταν Καρούσενα και ο παππούς της ήταν, ο Καρούσης ήταν. Μάλιστα. Τις καρδιές. Οι άντρες τι κάνανε τα πρωινά? Οι γυναίκες κάνανε. Έρχονταν να σκάψουν γιατί τα περιβολάκια από κάτω. Αυτοί έρχονταν και βοήθαγε τον ένα τον άλλο τα περιβολάκια από κάτω, τα περιβολάκια από κάτω τα καλλιεργούσανε, τα περιβολάκια από κάτω. Ναι. Η στέρνα είχε νερό, είχε τα ποτίζανε και έτσι. Εγώ που έφυγε ο άντρας μου και πήγε στρατιώτης, είχα και κότες. Και είχα βρει μαγαζιά κάτω και κουβάλαγα καλάθια, δάριες και γεννούσανε κάθε μέρα. Καλάθια. Είχες πρόβλημα που δεν επιτρέπανε τα ζώα μέσα? Δεν μου... Είχε γεγάδα, δεν είχε? Ναι. Και είχε κατσίκα? Αμέ. Και άλλοι είχαν κατσίκες. Έχω διαβάσει γράμματα... Ο τυφλός, ο Γιώργης είχε κατσίκες. Έχω διαβάσει γράμματα όμως του Δεσπότη που λέει ότι απαγορεύονται τα ζωντανά. Ναι, τι να τρώγαμε? Τα πόδια του. Σας έλεγε, τα κλέβανε. Ο Μάντικας σας έλεγε να τα βγάλετε, τα ζώα από μέσα. Και ποιος τον ήκουγεται μάλιστα. Ποιος τον ήκουγε. Ήταν καλός άνθρωπος ήταν. Μέσα στο γραφείο του Μάντικα είχες μπει ποτέ, στο εφορείο? Πώς δεν είπα.
Θυμάσαι που το ταβάνι ήταν ζωγραφιστό από πάνω. Ζωγραφίες. Ένα μεγάλο γραφείο ήταν, με καναπέ, στη μέση. Είχε και κρεβάτι. Εκεί θα έμενε κάποιος καμιά φορά άμα δεν εκτέρευε. Στο ιατρείο πήγαινες? Όχι, του Μάντικα το δωμάτιο το είχε δικό του. Ο συγχωρεμένος ο άλλος, πώς τον είπαμε, ο Φίκαρης είχε δικό του δωμάτιο. Η Δέσποινα είχε δικό της δωμάτιο. Καλά, αυτή ήταν κοντά, καθόταν κοντά δίπλα στο χωριό και ερχόταν και το βράδυ έφευγε μόλις θέλα τελειώσει. Και η Αποστολία, η νυχτερινή είχε δικό της? Όχι η Αποστολία, και η Αποστολία είχε δικό της δωμάτιο, ναι. Εκεί ήταν όλα προς τα κάτω, προς το... Στο ιατρείο πήγαινες? Στο φαρμακείο μέσα, ποιος ήταν, ο Σότροπας, ο γιατρός? Ναι. Ναι, εκείνον έφτασα εγώ. Και τι έκανε ο γιατρός που ερχόταν το πρωί εκεί? Καθόταν? Ερχόταν. Άμα ήταν κανένας άνθρωπος άρρωστος, πήγαινε άμα δεν μπορούσε να πάει, πήγαινε στο δωμάτιο και τον κοίταζε. Άμα μπορούσε, πήγαινε στο γιατρείο και τον κοίταζε. Και σας έδινε τις αγωγές, τα χάπια σας, τις προμήνες? Σας έδινε, ήταν υπεύθυνο να σας τα δίνει? Αυτά τα έκαμνε η Δέσποινα. Η νοσοκόμα? Έκαμνε τις ενέσεις, ναι. Εσύ κάθε πότε έπαιρνες χάπι? Κάθε πρωί που ξυπνούσες, κάθε πότε? Μας δίνανε το κουτί, ναι, μας δίνανε διαζώνη και εγώ προμήνη έκανα πολύ λίγη, δεν έκανα προμήνη γιατί φοβόμουν τις ενέσεις. Η προμήνη ήταν ενδοφλέβεια? Ναι. Και τις έκανε αυτές η Δέσποινα τις ενδοφλέβειες? Ναι, ήταν καλή νοσοκόμα. Και όποιος ήθελε έκανε προμήνη? Όποιος ήθελε δεν έκανε? Ναι, έκανε διαζώνη. Ήταν το ίδιο ας πούμε σε... Το ίδιο πράγμα, το ένα ήταν σε υγρό, το άλλο ήταν σε χάπι. Και γιατί δεν παίρνανε όλοι χάπι? Είχανε στομάχι και δεν το άντεχε ας πούμε? Άλλος δεν τους δέχεται, ναι, γιατί ήταν βαρύ. Εσύ έπαιρνες διαζώνη. Η μάνα σου? Η μάνα μου και εκείνη διαζώνη. Ποιος έκανε ενδοφλέβεια? Ξέρεις κανένα? Η Δέσποινα. Όχι, από τους ασθενείς. Δεν ξέρω. Εντάξει. Και καθόταν λοιπόν ο γιατρός εκεί και περίμενε να πάτε να σας δει. Ή αν δεν μπορούσατε, ερχόταν στα δωμάτια. Ναι. Άμα κανένας δεν είχε φλέβα, ερχόταν ο γιατρός και του το έκανε. Άσε που αυτή ήταν πολύ καλή νοσοκόμα. Ήταν γεροντοκόρη, ήταν μεγάλη γυναίκα. Αλλά ήταν πολύ δραστήρια, ας πούμε, στα φάρμακά της, στα αυτά της, ήταν σε όλα μετρημένη, καλή. Υπήρχαν τότε άνθρωποι που ήταν ακατάκητοι και δεν μπορούσαν να κουνηθούν? Να φέρει πει ο καλόγερος, ήταν ακατάκητος. Ήταν ακατάκητος πια. Ναι, ο άλλος ο Μπαρμπαγιώργης που σου λέω που ήταν πάνω από το χωριό. Όχι ο Μπαρμπαγιώργης, αυτός τρέχε σαν διάλος. Τα είχε χάσει, είπαθε το μυαλό του. Και όλη την ώρα ήταν στο κρεβάτι και μπομπο και παραμιλούσε. Κατάκητη ήταν, δηλαδή όχι τελείως κατάκητη, κάναν τις δουλειές τους μέσα στο αυτό, αλλά δεν βλέπανε. Η Μαρία Φερρυπίνη, η Μαρία ήταν τυφλή. Δεν έβλεπε και τη λάτρευε η μάνα της. Και φτάνουμε τώρα στο γάμο, στη μέρα του γάμου. Έχει έρθει... Κάναμε τις αρεβώνες, μου πήραν τα χρυσά, τους πήρα τα χρυσά. Από πού τα πήρατε αυτά τώρα? Πήγαμε στην πολιτεία, όχι στην Ευλούντα, στο Πέσταση. Στο Ηράκλειο? Στο Ηράκλειο. Και πήρατε άδεια από το... Βέβαια, πήραμε άδεια από το διευθυντή, ότι θέλουμε να κάνουμε γάμο. Μας στείλανε από τυχείο εμένα τα χαρτιά μου. Και βγήκατε έξω ασυνόδευτοι και πήγατε στο Ηράκλειο? Ναι, βέβαια. Δεν είχαμε εμείς να έχουμε συνοδεία αστυνομία. Στη μάνα μου ναι. Όταν ήρθανε που την προδώσανε πως είναι λεπρή, ήρθα και την πήρα η αστυνομία. Από το χωριό? Από το χωριό μου μέσα. Και κάνατε τον αρεβόνα στο σπίτι? Πήγαμε, πήρα, η αρεβόνα μου ακόμα την έχω. Πήγαμε, παραγγείλαμε τις αρεβόνες, ψουνίσαμε ό,τι χρειαζόταν, κάναμε γλέντι τρικούβερτο, με ράδιο, ξέρεις. Και μετά ορίσαμε ημερομηνία, ένας καλογερό παπάς μας πάντρεψε. Ήταν μόνιμος μέσα αυτός? Ναι, είναι μόνιμος, λειτουργούσε.
Στον Άγιο Κωνσταντίνο, στον Άγιο Παντελεήμονα. Τον Άγιο Παντελεήμονα, ναι. Δεν είχε κι άλλη εκκλησία. Είχε άλλη μια τον Άγιο Γεώργιο από πίσω. Από το πίσω μέρος που ήταν το νεκροταφείο μας. Και έγινε ο γάμος. Πήγες εσύ στην εκκλησία από το σπίτι με τη μάνα σου και ο γαμπρός ήταν εκεί και περίμενε, ας πούμε. Με συνόδεψε ο κουμπάρος. Με συνόδεψε ο κουμπάρος. Ήρθανε το χωριό Δεν εκεί. θέλανε κανένα. Όλο το χωριό ήταν καλεσμένο. Είχε ένα κέντρο, ένας κριτικός, είχε ένα κέντρο μεγάλο, ένα μαγαζί με, ξέρεις, με γραμμόφωνο. Ναι. Είχαμε παραγγείλει τα αρνιά, μας τραγούδια φέραν από της την εποχής Ελούντα, ποια γιατί είχε μέσα το μαγαζί. Όταν πήγαμε εμείς εκεί, ο άντρας μου δούλευε στο συνεταιρισμό. Εννοείς σε μπακάλικο, αλλά ήταν όλο τον αρρώστον. Όλοι είχαμε βάλει λεφτά και το είχαν ανοίξει αυτοί. Και παίρναμε, στο τέλος του χρόνου μας δίνανε μπόνους. Και παραγγείλαμε 3 αρνιά, 4 ξέρω τώρα τι παραγγείλαμε. Φαγιά, αυτά, όλα, πήραμε γυναίκα μου, μαγείρεψε όλα, γιατί αυτός που το είχε ήταν τα χέρια του ανάπηρα, η γυναίκα του ήταν καλά, ζει, τώρα θα ρω πως πέθανε. Είναι ο γάμος. Ωστόσο έμεινα έγκυος στο Στέφανο, αφού κοιμόμουν πια μαζί, αφού αραβωνιαστήκαμε επίσημα και ξέρω εγώ, έμεινα έγκυος και εφήγαμε και γέννησα στη Χίο. Ήμουνα το Μάιο, γέννησα Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο. Γέννησα 15 Αυγούστου, την ημέρα της Παναγίας γέννησα. Το Στέφανο. Και εσείς τότε βγαίνετε, κάνατε κανένα περίπατο έξω. Από το ίδρυμα. Σε ώρα θέλω να φεύγαμε κάτω στη χώρα, είμαστε συνέχεια. Εμείς οι νέες που προσπαθούσαμε, μόνοι μου πήγαινα εγώ με τον άντρα μου, άμα ήταν ο άντρας μου. Ή και η μάνα μου. Δεν σας έλεγαν τίποτα, δεν φοβούσαστε να μας πιάσουνε. Όχι, μα δεν μας απαγορεύανε. Όταν πήγα εγώ δεν μας απαγορεύανε. Ήτανε πια, είχαν γιατρευτεί, Είχε έρθει ο Μιούρ τότε και άνοιξε και τις πόρτες και εδώ και εκεί και παντού. Ναι. Αυτός ήταν, ο Μιούρ ήταν. Ήταν ο νότερος δερματολόγος. Αυτός έκανα και μετάγγιση αίματος. Και είπε δεν κολλάει η λέπρα. Μπορεί να το πεις και έτσι, μπορεί, ας πούμε, όταν έχει ένας άνθρωπος πληγές, ξέρω εγώ, και έχεις ένα μωρό παιδί, ξέρω εγώ τι να πω, δεν ξέρω. Ούτε και αυτή η επιστήμη ίδια δεν ξέρει. Ναι. Δεν μου λες τότε γιατί γινόταν οι φασαρίες που έβγαινε έξω και οι πιτιανοί, οι τσομπάνιδες που βγαίναν έξω ελαφραίοι και γινόταν μετά. Τους έλεγε ο Μάντικας ότι θα τους στείλει στην Ισπιναλόγκα και να... Ναι, γιατί γινόταν, πήγαινε και έφεγε και πήγαινε στο χωριό του. Αυτός ο άνθρωπος είχε τσοπάνος ήτανε. Και είχε πρόβατα και είχε το κορίτσι και είχε προβλήματα με την κόρη του, με τον άντρα της. Ο Γιώργος. Πατρεμένος, ανήπαντρος, αλλά είχε του Γιώργου του Στραβού την γυναίκα γκόμενα. Του Γιώργου του Στραβού. Δεν είχε γκόμενα. Η Ζαφύρα ήταν φούλ ερωτεμένοι μαζί. Η Ζαφύρα δεν ήταν στραβή, όχι. Ήτανε. Ήταν και αυτή τυφλή. Για τυφλώθηκε μετά. Εγώ την βρήκα τυφλή και το μεν και το δεν. Μάλιστα. Ήταν πουτανιάρης και ο Γιώργης. Μια φορά μου ρίχτηκε και του λέω κάτσε καλά για να σου δω μια πας από κάτω. Το σου ρίχτηκε. Για πού είναι. Ναι, για το εγώ όχι, ο δεν... Ο Νίκος ήταν καλός άνθρωπος, ας πούμε, ήταν εξηγημένος. Όταν απέφευγα, γιατί έκανε και εκείνος τον γαμπρό, εγώ τώρα κοριτσάκι, δεν ήθελα. Πόσο χρόνο ο Νίκος δηλαδή. Ήτανε... 30. Ο άλλος. Παραπάνω. Πώς χρόνο πήγε μέσα όμως εγώ δεν Και ξέρω. δεν μου λες τώρα, ο Νίκος που τα είχε με τη Ζαφύρα, πού βγάζαν τα μάτια τους αυτοί, πού κάνανε τη δουλειά. Πώς, δεν ξέρεις. Πού να ξέρω εγώ. Πώς έμεινε μόνος του, στο δωμάτιο, για είχε κι άλλον. Μόνος του. Άρα πήγαινε αυτή και τον έβρισκε. Έτσι φαίνεται. Καλά, δεν τα ξέρεις αυτά μέσα έζουσες. Δεν τα ξέρεις πώς γινόταν. Κοίταξε να σου πω. Εγώ ήμουν κοριτσάκι πρώτα απ' όλα. Τι ήξερα εγώ, ότι τα λέγανε οι άλλες, οι παλιές, ότι να πάει. Ακουγότανε. Ναι, συζητιότανε. Συζητιότανε.
Ήταν και η πεθερά της μέσα. Η Όλγα. Η Όλγα, ναι. Και αυτή δεν το ξέρε. Όχι, δεν το ξέρω. Ο άντρας της το ξέρε. Είναι να μην το ξέρε. Μαλώνανε πολλές φορές γιατί εκεί κοντά σε αυτούς έμενα εγώ. Ναι. Όταν πρώτο πήγα. Μετά κατέβηκα στη Βέση. Πήγα από τους άντρες. Και έτσι, αλλά συζητιόταν ότι τραβιότανε. Και εγώ δηλαδή που είχα ματάκια την έβλεπα που... Τις νύχτες. Την ημέρα του πήγαινε πράγματα, πήγαινε ο Γιώργης ψούνιζε, ξέρω εγώ, φέρνει ο πατέρας του τα αδέρφια του απ' έξω, είπαινε και τα πήγαινε και στον πίσω. Αυτή. Αυτή. Αυτή, ναι. Βλέπαμε, φαινότανε ότι είχαν κάτι. Άλλη σχέση φαινότανε, άλλα πράγματα. Και σου είπα, ο άλλος, ο ξάδερφός μας, πώς τον είπαμε, ο Αριστίδης, Ναι. τα είχε με την Ιωάννα. Η οποία ήταν ανήπαντρη όμως. Και ο Μέγκιο δεν ήταν ανήπαντρος. Όχι, λάθος έκανα, δεν είχε τον Νίκο, μόνο είχε τον Αριστίδη γκόμενο. Ναι, είχε τον Αριστίδη, δεν σε έκανα λάθος. Ύστερα όμως γινόταν οι φασαρίες που λες εσύ, γιατί αφού τα φτιάξε η ξαδέρφη με τον ξάδερφο, με τον Αριστίδη, τσακωνόντουσαν αυτές οι δυο και της τι θες πάλι εδώ, τι ήθελε πάλι αυτή εδώ. Και ξέρω εγώ κάτι τέτοια. Αλλά ο δεν είχε... Είχε τη Μαρία την τυφλή που σου είπα, της γριάς την Αγιοργούσενα. Την κόρη. Την κόρη. Που ήταν ανήπαντρη. Για ήταν παντρεμένη όξο αυτή. Πρέπει να ήταν ανήπαντρη, δεν ξέρω να σου πω. Δεν ξέρω να σου πω. Μόνο ο αδερφός της ερχόταν αυτή, μαζί με την ύφη, φορτωμένη με πράγματα απ' όλα. Ό,τι ήθελε, ντομάτες, αγγούρια, λαχανικά, απ' όλα. Τα γαϊδούρια έρχονταν μέσα. Μέσα για μέσα, με έναν τρώγαν και μόνο και φεύγαν την άλλη μέρα. Και της Κεραμαρίας ο άντρας ερχόταν και ο γιος της ερχόταν. Άσχημη ζωή περάσαμε.